γαριδούλα ωραία και μεγάλη. Και βάζουμε το νερό. Λίγο νερό. Να βράσει. Θα το βάλουμε να βράσει και μετά θα ρίξουμε αλατάκι. Γαρίδες μέσα. Βόλικο αλατάκι. Και αυτό για πόση ώρα θα τα αφήσουμε να βράσει? Λίγη ώρα θέλει. Από την ώρα που θα αρχίσει να βράζει ξανά, γιατί έχει πέσει μοξέ, θέλει λίγη ώρα. Θα το προμετρήσουμε εκεί τώρα να δούμε. Και αυτές εδώ? Αυτές λίγες θα τις αλευρώσω να τις κάνω λίγο τηγανιτές. Κανονικά είναι ωραία να έχει το κέλυφος για να γίνει τηγανιτή, αλλά θέλω να το δοκιμάσω. Όταν βράζουμε τη γαρίδα και είναι με το κέλυφος, εμάς τώρα τις είχαμε πάρει αυτές για μακαρονάδα, οπότε ήταν χωρίς κέλυφος. Είναι καλό να βάζουμε και λίγο ξεδάκι μέσα στο νερό με καλά. Βλέπεις τώρα αρχίζει να βράζει. Θες να χαμηλώσεις το αυτό? Όχι, για να μην σου σκώσει το νερό? Ναι, έτσι το είναι. Έχεις αρκετά δυνατή φωτιά, βλέπω 8. Ναι, στο 8. Απλά τις βάζουμε λίγες και δεν το γεμίζω, γιατί μετά θα αργήσει να πάρει, οπότε τη χάνεις τη γαρίδα. Να μην θέλει πολλή ώρα να ξεκινήσει να παίρνει βράση από την ώρα που τις βάζεις. Και άμα έχεις πολλές, τι κάνεις? Αφαιρείς αυτές, το ίδιο νερό προσθέτεις και βγάζεις συνέχεια. Φαντάζομαι πόση ώρα δεν το φάει, προλαβαίνω να κάνω μπάνιο. Θέλουμε ένα τεταρτάκι. Σήμερα πότε το πήγες? Το πρωί? Ήδη τον έχεις αφήσει ανοιχτό το βράδυ. Προορίζω ένα τρίλεπτο, τετράλεπτο από την ώρα που ξεκινάει να πάρει βράση, αυτή που δεν έχει κέλυφος. Τι βλέπεις? Στο τρίλεπτο λοιπόν. Να τις κρατήσουμε των παιδιών τελικά, γιατί δεν είναι πολλές. Βλέπεις, μόλις τη βάλεις μένει μισή. Ξαναρίχνουμε και τις υπόλοιπες.
Αυτή είναι εδώ τελευταία στιγμή, βάζεις το λεμόνι και το... Αυτές τώρα μπορεί να τα αφήσει και να κρυώσουν τελείως. Μπορεί να τις βάζεις στο ψυγείο, μπορεί να τις βάζεις σε σαλάτα, να την κάνεις παγωμένη ό,τι θέλεις. Είναι σκέτη βραστή γαρίδα. Εμείς τώρα θα βγάλουμε και τις άλλες και μετά θα βάλω λαδάκι και λεμονάκι από πάνω. Άλλος μπορεί θέλει να βάλει σαλάτα, να κάνει σαλάτα και να βάλει γαρίδα μέσα. Είναι αυτό, είναι αλατισμένη, είναι έτοιμη. Λέγε μας. Στίβουμε τώρα λεμονάκι. Τις ανακατεύουμε. Ένα λεμονάκι. Και από πάνω φρέσκο ελαιόλαδο. Μπόλικο, Εντάξει, δες το τώρα εδώ από κάτω. Το ρίχνουμε λίγο εμείς, να έχει λαδάκι γαριδούλα. Την κάνεις και έτσι, να τραβήξει. Μια δοκίμασε και μία. Πάμε. Είναι και πιο εύκολο να τη φας. Τη βγαίνεις από την ουρίτσα. Ακριβώς.